Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το ίδιο παιχνίδι, Survival Island. Λοιπόν, πάρα πολλά πράγματα, κυριολεκτικά. Λοιπόν, να σου πω τι έχουμε φτιάξει. 31, κάτι είναι 31 stone, 192 φύλλα του δέντρου, 2 ξύλα μόνο, γιατί έχω φτιάξει άλλα πράγματα. 83, έχω πολλά φαγητά, 70, έχω βασικά 86 κρέατα και 70 είναι ψημένα. Έχω όπλο, να σας δείξω τι κάνει αυτό. Αυτό είναι ένα μαχαιράκι βασικά. Βλέπω είναι ένα μαχαιράκι. Αυτό είναι... Όπα, λάθος. Αυτό είναι και να κόβεις ξύλο. Αυτό είναι όπλο που έφτιαξα. Που είναι να το κάνεις έτσι μπαμ. Έχω και τόξα. Έχω το κανονικό τόξο. Να το. Εδώ είναι τόξο. Έτσι. Και έχω και το άλλο τόξο. Είναι πολύ καλύτερο. Έχω 135 βέλη. Οπα. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτό για να αγγίσουμε γουρούνια. Και έχω φτιάξει πανοπλία. Και τώρα θέλω κεφάλι. Θα μαζέψουμε να φτιάξω κεφάλι και μετά τα άλλα μέρη. Και να περιμένουμε να ξημερώσει. Αυτό το βίντεο θα πάρει 10 λεπτά περίπου. Και ναι. Περιμένουμε να ξημερώσει. Να δούμε και τι άλλα πράγματα μπορούμε να φτιάξουμε. Λοιπόν. Έλα. Λοιπόν, να φτιάξουμε. Και σπίτια μπορούμε να φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε τέτοια βέλη. Χρειαζόμαστε. Βασικά, εγώ πάμε να μαζέψουμε φαγητά. Βασικά δεν θέλω φαγητά, να φτιάξω πράγματα και μετά θα πάμε για ξύλα. Λοιπόν, στο 5ο επεισόδιο θα φύγουμε από εδώ, γιατί είμαστε αρκετά επεισόδια εδώ. Γιατί εκεί μαζεύουμε πολλά φαγητά και αυτά. Θα φάμε λίγο κρέας. Ένα λεπτό. Έχω γίνει αρκετά καλός. Λοιπόν, θέλω να βρω αρκούδα. Δεν θα βρούμε σήμερα αρκούδα. Κάθε Δευτέρα θα κάνω τέτοιο βίντεο. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε να ξημερώσει. Ξημερώνει. Ένα λεπτό. Και ένα παιδιά. Έλα. Εντάξει, κάνουμε βίντεο τώρα. Συνεχίζουμε κανονικά εμείς. Τώρα που να είναι ξημερώνει. Και πάμε να βρούμε ζώα, ναι. Που είναι... Δεν θα σκοτώσουμε πρόβατα και αυτά. Ή κατσίκες. Θα σκοτώσουμε λύκους και αυτά. Θα βρούμε και δέρμα, γιατί χρειαζόμαστε να φτιάξουμε και πανοπλίες. Και άλλα όπλα. Θα μαζέψουμε μετά stone. Που είναι... θα πάμε λίγο μακριά. Θα πάμε λίγο μακριά να... Απλώς θα πάμε για κυνηγή. Θέλω να βρω πολλά ζώα. Βασικά θέλω να βρω αρκούδα και δεν ξέρω πού είναι. Ένα λεπτό να φάμε. Εντάξει. Έχουμε από φαγητά είμαστε εντάξει. Κυριολεκτικά εντάξει. Δεν μας πιάνει, είτε είμαστε πάρα πολύ καλά. Το θέμα θέλω... Οπα. Πάμε. Πάμε. Αυτό μας κυνηγάει. Όπα.
Ωραία. Πήραμε και δερμάτινα. Αυτό είναι πολύ καλά. 4 κρέατα, ωραία. Έλα. Πάμε να βρούμε κι άλλα ζώα. Αρκούδα θέλω να βρω βασικά πάρα πολύ. Πάμε στα βουνά. Πού είστε αρκούδες? Ναι, δεν ξέρω που είναι οι αρκούδες στα βουνά. Νομίζω. Πρέπει να είναι πολύ μακριά. Έχει αρκετό... Ναι, έχει πολλά ζώα. Ούκα. Έλα εδώ. Ναι ρε. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Γενικά υπάρχουν πάρα πολλά ζώα. Το θέμα ότι πηδάνε. Πρέπει να τα πιάσεις. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Μαλάκα. Πρέπει να σκοτώσουμε. Μαλάκα. Έλα εδώ ρε μπάσαρδε. Άμα ένα λεπτό. Καλά, δεν χάνουμε χρόνο έτσι. Δεν μπορούμε. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε ξύλα. Έλα γάμο το. Για ποιο λόγο κατάμε. Τέλος πάντων. Να κόψουμε λίγο ξύλα. Τι να βάλω. Φύγει από εδώ. Ωραία, αυτά τα... Ναι ρε. Πάμε. Φύγε. Πάρτε ρε πόσο ρε. Πήραμε 7. Μια χαρά είναι. Ωραία, πάμε να μαζέψουμε λίγο stone. Τι γάμισο. Λίγο stone. Δυνατόν, άμα μπορείς να χτίσουμε αυτό έτσι. Αλλά και καλά, θα φεύγουμε από εδώ. Ή από εδώ. Εντάξει, μαζέψαμε, δεν θα μαζέψουμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε από εκεί που ήμασταν. Λοιπόν, θα ακούμε όπλο. Έλα.
Έλα τώρα, τι μπορούμε να φτιάξουμε. Τι θέλουμε. Α. Έλα ρε, πούστε μου τώρα. Λοιπόν. Εδώ θα σταματήσουμε το βίντεο, θα κατανασκηνώσουμε εδώ. Εδώ έχει καταπληκτικά πράγματα. Ναι. Θα φτιάξουμε και πανοπλία μάλλον. Λοιπόν παιδιά μας, μπορείτε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή. Σε 2 λεπτά θα κλείσουμε. Όταν κατασκηνώσουμε εδώ. Φωτιά. Άντε. Και είναι παιδιά, εδώ κάπου εδώ θα σταματήσουμε το βίντεο. Μας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι να μου βοηθήσετε. Λοιπόν, παίζουμε 15 λοιπόν. Ναι, έχω τι άλλο να πω. Να το αναψήσουμε λίγο τα φαγητά μας. Έλα γάμο το. Λοιπόν, αυτό ήταν το παιχνίδι. Ήταν αρκετά καλό. Τώρα τι μπορώ να φτιάξω. Έλα τώρα, μου το κεφάλι. Κάνω το. Χάνω τη γλάση. Λοιπόν, να φτιάξουμε. Φτιάχνουμε την πανοπλία και θα κλείσουμε. Ωραία, τη φτιάξα. Τώρα φτιάξουμε το κεφάλι. Έλα τώρα που είναι. Να το. Το βίντεο έχει πάρει 13 λεπτά, ναι. Αυτό έχουμε να κάνουμε, τίποτα άλλο. Σας εξήγησα κάποια πράγματα. Το part 5 θα δούμε αρκετά πράγματα. Έχουμε αρκετά, ωραία. Να το αποθηκεύσουμε. Ναι. Γεια σας.